μια γλώσσα η οποία είχε μέσα αρκετά θέματα τα οποία δείχνουν μια ανημέρωση, μια απειρία θα έλεγα καλύτερα, την οποία είχε ο συγκεκριμένος Δημοτικός Σύμβουλος. Μίλησε για φαινόμενα εγκατάλειψης. Εγώ τον καλώ να μας πει πού είναι αυτό, τα φαινόμενα εγκατάλειψης, γιατί μόνο κάτι τέτοιο δεν συμβαίνει. Μίλησε για κάποια οικόπεδα εντός σχεδίου τα οποία είναι ακαθάριστα και πιο συγκεκριμένα είπε ότι δεν έχουν βγει τα κατάλληλα κονδύλια για να βγουν τα κατάλληλα μηχανήματα. Δεν το κατάλαβα αυτό, τι ακριβώς εννοεί και καλό θα είναι να μας δώσει κάποιες εξηγήσεις πάνω σε αυτό. Όμως εγώ θα μιλήσω πιο συγκεκριμένα και με τον κανονισμό καθαριότητας, τον οποίο πολύ πιθανόν ο κ. Δημητρόπουλος να μην τον γνωρίζει, ίσως να μην έχει ενημερωθεί, ίσως να μην έχει ασχοληθεί να μάθει το τι ακριβώς συμβαίνει σε συγκεκριμένες περιπτώσεις. Για να γίνω πιο αναλυτικός, μιλάμε για τα οικόπεδα τα οποία υπάρχουν με αρκετά χορτάρια, ιδιωτικά πάντα, γιατί τα δημοτικά έχουν καθαριστεί όλα. Έχει γίνει πλήρως καθαρισμός από την πολύ καλή δουλειά η οποία γίνεται στον τομέα του πρασίνου. Όμως ο Δήμος και γενικά ο τομέας πρασίνου και ο τομέας καθαριότητας δεν έχει καμία υποχρέωση να καθαρίσει κανένα ιδιωτικό οικόπεδο. Γιατί εδώ έχουμε το παράλογο. Από την μια πλευρά, ένα μέλος δημοτικής της μειοψηφίας, και αναφέρομαι στον κύριο Δημητρόπουλο, να λέει ότι ο Δήμος έχει υποχρέωση να πάει να καθαρίσει τα ιδιωτικά οικόπεδα, και από την άλλη μεριά να καταγγελόμαστε από άλλα μέλη της μειοψηφίας ότι πάμε και καθαρίζουμε οικόπεδα ιδιωτικά, ότι κάνουμε ρουσφέτια. Τελικά, ας ξεκαθαρίσουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Εγώ να σας πω τι ακριβώς συμβαίνει όμως. Γιατί αυτό είναι και όταν μιλάμε για μια σοβαρή διαχείριση της κατάστασης. Να τα πούμε πιο αναλυτικά, επειδή και εγώ μετέχω στην πολιτική προστασία του Δήμου. Όταν γίνεται κάποια καταγγελία από κάποιον γείτονα, πολύ σωστά, και πολύ σωστά είναι αυτό που γίνεται, γιατί υπάρχει τρομερή επικινδυνότητα για κίνδυνο φωτιάς τροχτικών και άλλων όμορων οικοπαίδων σε κάποιο σπίτι. Ο γείτονας πολύ λογικά έρθει και κάνει μια δήλωση κάτω στο θηρωρείο, το οποίο δηλώνει ότι υπάρχει επικινδυνότητα για φωτιά και για οτιδήποτε άλλο μπορεί να προκύψει από υψηλή βλάστηση. Άμεσα κινητοποιείται ο Δήμος, ο τομέας πρασίνου και καθημερινότητας, και στέλνει χαρτιά, ειδοποίηση στους ιδιοκτήτες. Φυσικά, όταν γνωρίζουμε τους ιδιοκτήτες, προχωράει πολύ πιο γρήγορα η διαδικασία. Όταν δεν γνωρίζουμε τους ιδιοκτήτες, υπάρχει μια μικρή καθυστέρηση, και στο οποίο αναφέρεται ρητά ότι μέσα σε ένα διάστημα 15 έως 30 ημερών είναι υποχρέωση του ιδιοκτήτη να το καθαρίσει. Αν δεν το κάνει, τότε επιβάλλεται το ανάλογο πρόστιμο, το οποίο φτάνει στα 1.000 ευρώ, συν τα έξοδα καθαρισμού ανάλογα τα τετραγωνικά τα οποία έχει το κάθε οικόπεδο. Αυτό είναι ευκολονόητο. Ίσως ο κ. Δημητρόπουλος να μην το καταλαβαίνει, ίσως να μην το γνωρίζει, είναι θέμα απειρίας. Το ότι η Δημοτική Αρχή κουράστηκε και κουράζει, νομίζω ότι είναι εντελώς άστοχο. Δεν δείχνουμε να έχουμε καμία κούραση, δουλεύουμε και τρέχουμε καθημερινά, τόσο για το δικό μας τομέα, όσο και το τομέα του κυρίου του Πρασίνου, του κ. Μπάκουλη, είμαστε παρόν σε οτιδήποτε συμβαίνει σε όλο το Δήμο. Και αυτό δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανένας. Από εκεί και πέρα, να γνωρίζει ο κ. Δημητρόπουλος ότι δεν έχουμε καμία μα καμία δυνατότητα επέμβασης, εφόσον δεν περάσει το χρονικό διάστημα στο οποίο έχει ειδοποιηθεί ο ιδιοκτήτης. Αμέσως με το πέρας της ειδοποίησης του χρονικού διάστημα, της προθεσμίας στην οποία δίνεται, τότε μπορεί να επέμβει το μηχάνημα του Δήμου. Και αυτό κάνει επιβάλλοντας ανάλογα προστήμα. Όμως σας πληροφορώ ότι όταν γίνεται ειδοποίηση, όλοι οι ιδιοκτήτες, οι περισσότεροι θα έλεγα, σε πολύ μεγάλο βαθμό, πηγαίνουν και καθαρίζουν τα οικόπεδα. Γιατί η ειδοποίηση τέτοια έχει γίνει και προς μέλος της μειοψηφίας. Να μην λέμε ονόματα. Σε κάποιο μέλος της μειοψηφίας, Δημοτικό Σύμβουλο έχει σταλεί τέτοια ειδοποίηση να πάει να καθαρίσει το οικόπεδο, ύστερα από καταγγελία ενός γείτονα. Εντάξει, αυτά είναι ξεκάθαρα πράγματα. Δεν μπορούμε να βγαίνουμε και να λέμε πράγματα τα οποία δεν έχουν βάση. Δεν μπορούμε να λέμε ότι ο Δήμος δεν πάει να καθαρίσει ιδιωτικά οικόπεδα. Είναι υποχρέωση του Δήμου να πάει να καθαρίσει ιδιωτικά οικόπεδα. Εντάξει, αυτό σε ό,τι έχει να κάνει με το θέμα των καθαρισμών των οικοπαίδων. Μίλησε για ότι δεν μπλένονται οι κάδοι. Λοιπόν, τον διαψεύδω. Ίσως δεν έχει ενημερωθεί. Να έρθει κάτω στα γραφεία Τέρμα Δημάντου να πάρει ενημέρωση καθημερινή ή να ρωτήσει όλους τους προέδρους. Όλους τους προέδρους, αν καθαρίζονται και πλένονται οι κάδοι. Εγώ, αν θέλετε, να σας πω τις τρεις τελευταίες μέρες, συγκεκριμένα, και αν θέλετε και τη σημερινή μέρα, σήμερα, 31 Εβδόμου, καθαρίστηκε η περιοχή στην Αγία Άννα, η οδός Αριστοτέλους, Ιωνίας, Εύρου, Βελερεφόντι, Αηδηνίου, Νοσοκομείο, Εφήρας, Παρθενώνος, Στενά Εφήρας
και στην περιοχή του γηπέδου. Μπορεί οποιοδήποτε να πάει να ελέγξει και σήμερα αν έχουν πληθεί αυτοί οι κάδοι. Ή αν θέλετε, τη χθεσινή μέρα, περιοχή Αγίου Σπυρίδωνα, στον οικοταφείο του Συνοικισμού, πλατεία Συνοικισμού, Κοραή, Δωδεκανήσου, Μικρά Ασία, Κορίνθου, στην ευθεία του Γαλαξία και δεν οριστικοποιήθηκε προς την Ποσειδονία. Και αν θέλετε, την προχθεσινή μέρα, Ερμού, Πηγάσου, Ευπία, Μακαρίου, Μαρτσέλου, Μεγάλου Αλεξάνδρου, περιοχή Θωμαϊκά, Αχιλλέο. Να πάμε και λίγο πια πριν. Είναι όλες τις περιοχές, όχι μόνο της πόλης Κορίνθου, στην οποία έχει γίνει και διπλό και τρεις φορές καθάρισμα, αλλά και σε όλα τους, τα χωριά και τους, τα τοπικά και τα δημοτικά διαμερίσματα του Δήμου μας. Είναι καταγεγραμμένα και μπορεί να ελεγχθούν. Και όποιος θέλει μπορεί να έρθει να ενημερωθεί. Και όχι μόνο αυτά που έχουμε πάει, αλλά και που θα πάμε τις επόμενες 7 ημέρες. Βγαίνει ημερήσιο πρόγραμμα, στο οποίο ακολουθείται πιστά, κριτά και γίνεται πλήσιμο των κάδων. Δεν κατάλαβα δηλαδή πώς βγαίνουμε και λέμε ανακρίβειες. Πώς βγαίνουμε και λέμε ότι δεν πλένονται οι κάδοι όταν δεν έχουμε κάτι συγκεκριμένο στοιχείο. Και προχωρήσουμε λίγο ότι δεν υπάρχουν μπλε κάδοι ανακύκλωσης σε όλο το Δήμο. Είναι ένα μεγάλο ψέμα. Έχουμε τοποθετήσει μπλε κάδους ανακύκλωσης σε όλο το Δήμο. Με όποιο κόστος και να έχει. Γιατί να ξέρετε, υπάρχει ένα μεγάλο κόστος να πας και σε πιο απομακρυσμένο χωριό να τοποθετήσεις κάδους ανακύκλωσης. Είναι αυτονόητο ότι έχει μεγάλο κόστος στο καύσιμα, σε χρόνο, να πάει να γίνει αποκομιδή κάποιων κάδων μπλε, οι οποίοι έχουν τοποθετηθεί σε όλο το Δήμο. Δεν μπορούμε να βγαίνουμε έτσι ελαφρά την καρδιά και να λέμε ψέματα. Να γνωρίζουμε κάτι πριν πούμε τίποτα. Νομίζω ότι παραλίγο θα γινόντουσαν και δημοτική αρχή. Επικίνδυνα θα ήταν τα πράγματα. Έτσι, να τα πούμε ξεκάθαρα. Για να μπαίνουμε και στο κλίμα. Και μιλάμε και για το θέμα της σκοποσοποίησης. Τοποθετηθήκαν οι κάδοι μέλος διαπαραταξιακής ο κ. Δημητρόπουλος. Σε πολλές όμως τέτοιες συγκεντρώσεις, συναντήσεις, δεν έδωσε παρόν. Αλλά και σε αυτές που έδωσε, εγώ δεν είπα. Και είχα βγει και τον είχα ευχαριστήσει δημοσίως γιατί συμμετείχε. Και έδινε προτάσεις, τις οποίες πολλές από αυτές υλοποιήσαμε. Και λέμε, ξεκίνησε και γίνεται το πιλωτικό πρόγραμμα. Την επόμενη εβδομάδα θα στηθούν κάδοι στον πρώην Δήμο Άσου Λεχαίου. Έχουμε μείνει πίσω στην ενημέρωση. Δεν το αφισβητεί κανένας. Και εγώ ο ίδιος συμφωνώ σε αυτό. Να τα λέμε όλα. Πραγματικά στο θέμα της ενημέρωσης έχουμε μείνει πίσω. Και γιατί έχουμε μείνει πίσω όμως? Γιατί δεν υπήρχε το κατάλληλο προσωπικό. Από Δευτέρα προσλαμβάνονται πεντάμινης απασχόλησης εργαζόμενοι, οι οποίοι θα ένα σημαντικό ποσοστό σε αυτούς τους προσληφθέντες θα απασχοληθεί στο να ενημερώνει πόρτα-πόρτα σε όλο στο κέντρο και στον πρώην Δήμο Άσου Λεχαίου και σε όλο το διάστημα του πεντάμινου θα ενημερώσει όλο το Δήμο. Θα γίνει η ενημέρωση που πρέπει να γίνει. Κανένας δεν αμφισβήτησε ότι δεν έχει γίνει η σωστή ενημέρωση. Όμως το σύστημα της σκοποσοποίησης προχωράει. Γίνεται η αποκομιδή των κάδων. Πηγαίνει στο εργοστάσιο στο οποίο γίνεται η σύμβαση, στο ΚΔΑΕ, στο οποίο γίνεται η σύμβαση, που έχουμε κάνει σύμβαση και γίνεται η ανάλογη διαλογή και επεξεργασία. Και μέσα στο επόμενο διάστημα θα έχουμε και το πρώτο κομπόστ. Πώς μηδενίζουμε τα πάντα? Και αν δεν γνωρίζουμε κάτι, δεν είναι κακό. Δεν είναι ντροπή. Ενημέρωση από μένα ειδικά δεν νομίζω ότι έχω αρνηθεί σε κανέναν. Όποιος έχει έρθει και μου έχει ζητήσει ενημέρωση, νομίζω ότι έχει πάρει την κατάλληλη τις απαντήσεις. Δεν χρειάζεται να κινδυνολογούμε σε ένα θέμα που έχει να κάνει με τα απορρίμματα, πολύ σημαντικό. Βλέπουμε τι γίνεται σε όμορους δήμους, σε άλλους δήμους, πρωτεύουσες νομών εδώ στην Πελοπόννησο. Υπάρχουν τεράστια προβλήματα. Δεν πρέπει να παίζουμε, νομίζω, σε ό,τι έχει να κάνει θέση με τα απορρίμματα. Είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα, πάρα πολύ σοβαρό θέμα και θα πρέπει να είμαστε όλοι προσεκτικοί. Υπάρχουν πολλοί άλλοι τρόποι να κάνεις αντιπολίτευση. Νομίζω ότι στο θέμα των απορριμμάτων και συγκεκριμένα στη διαχείριση των απορριμμάτων θα έπρεπε να είμαστε πολύ σοβαροί. Ένα τελευταίο κάπου αναφέρει ότι ήδη στα ταμεία είναι 600.000. Πού το έχει δει αυτό? Έχει γίνει μια έγκριση από το Υπουργείο Εσωτερικών και περιμένουν, μας έστειλαν πριν λίγες μέρες χαρτί, στο οποίο να μας ζητήσουν πού θα αξιοποιηθούν αυτά τα χρήματα και αμέσως θα σταλούν. Θα πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί. Και αν δεν γνωρίζουμε κάτι, καλό να μαθαίνουμε. Και αν θέλουμε να μάθουμε, μπορούμε να ρωτήσουμε. Απαντήσεις θα δώσουμε.